Στο μέρος 3 εισάγουμε τα βασικά δεδομένα της οικογένειας στο λογιστικό φύλλο στο μέσο του παραθύρου. Βλέπουμε στο φυλάδιο ότι έχουμε τρία μοντέλα, το 2, το 3 και το 6, οπότε θα τα βάλουμε και αυτά στο λογιστικό φύλλο. Το φύλλο δεδομένων παραμένει το ίδιο. Και συνεχίζουμε στα κελιά με τα μεγέθη που χαρακτηρίζουν το κάθε μοντέλο. Παρατηρούμε ότι κάθε μέγεθος έχει και τη μονάδα μέτρησής του. Ας πούμε η παροχή είναι σε κυβικά ανά ώρα. Εάν θέλουμε να αλλάξουμε τη μονάδα μέτρησης, μπορούμε να το κάνουμε στην καρτέλα μονάδες από το χρήστη και επιλέγουμε για παράδειγμα παροχή αέρα λίτρα ανά σεκόντ. Οπότε η παροχή αέρα είναι σε λίτρα ανά σεκόντ. Συνήθως η ισχύς είναι σε βατ, η πτώση πίεσης είναι σε κιλοπασκάλ, η παροχή νερού στα κυκλώματα είναι λίτρα ανά ώρα και η παροχή αέρα σε κυβικά ανά ώρα. Έχω ανοίξει το φυλάδιο και δεξιά βλέπω και τη βιβλιοθήκη με τα μοντέλα που θα συμπληρώσω. Ξεκινάμε να συμπληρώνουμε την παροχή αέρα στη χαμηλή ταχύτητα. Για το πρώτο μοντέλο, το 2, η παροχή του αέρα στη χαμηλή ταχύτητα είναι 205 κυβικά ανά ώρα. Στη μεσαία ταχύτητα είναι 261 και στην υψηλή 327. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε για τη στάθμη ηχητικής ισχύως. Θα βάλουμε 38, 44, 50 και για την στάθμη ηχητικής πίεσης 33, 39, 45 και ούτω καθεξής, συμπληρώνοντας τα πεδία. Συνεχίζουμε με την ψυκτική απόδοση, ολική και αισθητή, στη χαμηλή ταχύτητα. Έχουμε βάλει 1350 για την ολική ισχύ και 1040 για την αισθητή. Οι τιμές στον πίνακα είναι σε κιλοβάτ και τα έχουμε μετατρέψει σε βατ. Έπειτα συμπληρώνουμε την παροχή του νερού σε λίτρα ανά ώρα. Είναι 2,16. Το έχουμε βρει από το φυλάδιο για την ψήξη στη χαμηλή ταχύτητα. Και με τον ίδιο τρόπο συμπληρώνουμε και τα υπόλοιπα πεδία για την μεσαία και την υψηλή ταχύτητα. Η μεσαία ταχύτητα έχει 1690 βατ και αισθητή 1300 βατ. Με παροχή νερού 267 λίτρα ανά ώρα. Με παρόμοιο τρόπο συνεχίζουμε στη θερμική απόδοση. Στο φυλάδιο βλέπουμε την απόδοση για low, medium και high ταχύτητα ανεμιστήρα 1500, 1810 και 2150 βατ. Αυτή η απόδοση αναφέρεται σύμφωνα με το φυλάδιο στην περίπτωση 3. Είναι η περίπτωση που έχουμε είσοδο νερού στους 65 βαθμούς Κελσίου και έξοδο στους 55 βαθμούς. Οπότε συμπληρώνουμε στα πεδία 70-60 που είναι πιο κοντά σε θερμοκρασία 65-55. Χαμηλή ταχύτητα 1500 βατ. Μεσαία 1810 και υψηλή 2150. Ο λόγος για τον οποίο δεν έχουμε όλες τις συνθήκες μέτρησης του φυλαδίου μέσα στο πρόγραμμα είναι γιατί χρησιμοποιούμε τις συνθήκες δοκιμής σύμφωνα με το Eurovent, όπως βλέπουμε στη βοήθεια. Συμπληρώνουμε και τις παροχές του νερού.
119 λίτρα ανά ώρα για τη θέρμανση στην χαμηλή ταχύτητα του ανεμιστήρα, 136 στη μεσαία και 154 στην υψηλή. Έχουν συμπληρωθεί από το μέρος 2 οι διαστάσεις του fan coil. Αν δεν τις έχουμε συμπληρώσει, τις συμπληρώνουμε αυτή τη στιγμή και καταλήγουμε στην είσοδο και έξοδο του fan coil. Αποφασίζουμε ότι η είσοδος και η έξοδος είναι από το πάτο του fan coil, οπότε θα επιλέξω bottom. Επειδή στο φυλάδιο δεν έχουμε τις ακριβείς θέσεις των θυρών, θα βάλουμε κάποιες αυθαίρετες τιμές. Στο χ θα βάλουμε 50, στο ψ 100 και στην έξοδο θα βάλουμε πάλι για χ 50 και το ψ 150. Όπως βλέπουμε στο τριζέασα του μοντέλου έχουν πάει θύρες στο κάτω μέρος του fan coil. Το σύστημα συντεταγμένο που χρησιμοποιούμε για την είσοδο των θυρών φαίνεται στη βοήθεια. Το 0 είναι στην κάτω αριστερή γωνία του μοντέλου. Ο άξονας στο χ είναι σε αυτή τη διεύθυνση κατά μήκος του μοντέλου και το ψ κατά το πάχος του μοντέλου. Και τέλος συμπληρώνουμε τη διάμετρο των σωληνώσεων. Εάν βρούμε κάτι διαφορετικό στο φυλάδιο από μια μισή ίντσα, θα το αλλάξουμε σύμφωνα με το φυλάδιο. Με τον ίδιο τρόπο συμπληρώνουμε και τα υπόλοιπα μοντέλα.